Γεια σας. Είστε στην υβριδική τηλεόραση του Open. Είμαι η Έλβη Μιχαηλίδου και αυτές είναι οι αθλητικές ειδήσεις σε ένα λεπτό. Η Αγγλία ήταν σούπερ αποτελεσματική στις φάσεις που δημιούργησε και έφτασε στο εμφατικό 3-0 απέναντι στη Σενεγάλη για να πάρει το εισιτήριο για τα προημιτελικά του Μουντιάλ, όπου θα βρει την παγκόσμια πρωταθλήτρια Γαλλία. Την ίδια ώρα με τον Ζιρούν ανοίγει το σκορ με το ιστορικό 52ο γκολ του με τη φανέλα των μπλε και τον Εμπαπέ να δίνει ρεσιτάλ με δύο ονειρεμένα τέρματα. Η Γαλλία επιβλήθηκε 3-1 της Πολωνίας και πήρε πανάξια την πρόκριση για τους 8 του παγκοσμίου. Σήμερα ακόμα δύο νοκάουτ μάτς, Ιαπωνία-Κροατία στις 5 και Βραζιλία-Νότια Κορέα στις 9. Στα δικά μας τώρα, φιλικά είχαν θέσει οι ελληνικές ομάδες. Ο Παναθηναϊκός ήρθε ισόπαλος 2-2 με την Πάφο, ισόπαλος και ο Ολυμπιακός 3-3 με τη Σταντάρ Λιέγης, η ΑΕΚ κέρδισε 2-0 τη ΣΕΡΕΝΚ, ενώ στο 2-2 έμεινε ο Άρης με την Μακάμπι Χάιφα. Στο μπάσκετ, ο Ολυμπιακός υποδέχεται απόψε στις 7:15 στο ΣΕΦ τον Παναθηναϊκό για την 8η αγωνιστική της Basket League σε ένα ντέρμπι αιωνίων που μπορεί να κρίνει εν πολλής την πρώτη θέση της κανονικής περίοδου. Αυτή ήταν η αθλητική επικαιρότητα σε τίτλους μέχρι αυτήν την ώρα. Μία προσφορά της Betsson. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο. Να έχετε μια όμορφη ημέρα.